Καλησπέρα σας. Θες να το κρατήσεις αυτό? Ναι. Κράτα μου λίγο το μικρόφωνο. Από γεωγραφία πόσο είμαστε? Αυτό είναι πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι στη ξέρεις, Εντάξει, ακόμα. Ευρώπης. Λοιπόν, θέλω να μου πεις 3 πρωτεύουσες σε 3 δεύτερα εκτός του Ρώμη, Παρίσι και Λονδίνο. Πάμε. Κοπενχάγη, Στοκχόλμη, Βερολίνο. Σε 3 δευτερόλεπτα. Τι? Σε 4? Σε 4. Μπορούμε 4. Εκτός από Ρώμη, μου τα βάζεις δύσκολα. Εκτός από Ρώμη, Παρίσι και Λονδίνο. Ωραία. Τύρανα, Άγκυρα. 1002, 1003, 1004. Μαυροβούνιο. Άγκυρα, Σόφια και Βουκουρέστι. Ωραίος. 1004, 1005, 1006. Τι αυτή. Μετράει, γιατί της Ευρώπης είμαι. Φτάσαμε 1007 όμως. Άσκαμπαντ, Νικοσία, Αθήνα. Τι είναι το Άσκαμπαντ? Εσείς? Απλά φαίνεσαι τώρα για να φανταστώ. Έχουμε τίποτα να της δώσουμε ή όχι? Ένα δώρο, κάτι. Επιβάλλεται.